Some people say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bones. A mind that's weak and a back that's strong. You load 16 tons. What do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Γεια σας, καλό Σάββατο. Ακούτε τον ραδιοβόα της εβδομάδας και σε αυτό το ραδιοβόα θα συμπεριλαμβάνετε και κάποιες ειδήσεις της προηγούμενης εβδομάδας, μιας και για κάποια τεχνικά προβλήματα δεν υπήρξε εκπομπή την προηγούμενη εβδομάδα και ζητώ συγγνώμη για αυτό. Γιάννης 19, είδεδες όπως σας βολεύει στο μικρόφωνο, λίγο κλειστός ο λαιμός, αλλά θα τα βγάλουμε πέρα, δεν πειράζει. Και το τραγούδι με το οποίο ξεκίνησε σήμερα την εκπομπή είναι το 16 Tons, και ο λόγος για τον οποίο έβαλα και ξεκίνησα με αυτό το τραγούδι είναι ότι η πρώτη είδηση την οποία θα σχολιάσουμε είναι αυτή. Εν μέσω σφοδρών αντιδράσεων και μετά από μια μαραθώνια συνεδρίαση, η Ολομέλεια της Βουλής ψήφισε το νέο εργασιακό νομοσχέδιο. Σύνδεση με τη Βουλή και το Στέφανο Σίσκο. Στέφανε, έχουμε αποτέλεσμα? Ναι, Ματίνα, νόμος του κράτους είναι το νέο εργασιακό πλέον. Ολοκληρώθηκε έχουμε αποτέλεσμα στην ψηφοφορία επί της αρχής τουλάχιστον. Το νομοσχέδιο πέρασε κατά πλειοψηφία. I was born one morning when the sun didn't shine. I picked up my shovel and I walked to the mine. I loaded 16 tons of number 9 coal, and the straw boss said, well, to bless my soul, you load 16 tons. What do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Το νομοσχέδιο πέρασε κατά πλειοψηφία. Αναμένουμε και το αποτέλεσμα της ονομαστικής ψηφοφορίας κατά άρθρο, ώστε να δούμε ποιος ψήφισε και τι. Πάντως, να σας πω, από την ψηφοφορία απήχε ο ΣΥΡΙΖΑ, που χαρακτήρισε το νομοσχέδιο εργασιακό έκτρωμα του Πρωθυπουργού και της Υπουργού Εργασίας. Προηγήθηκε, όπως είπες και εσύ, μια μαραθώνια συνεδρίαση. Ξεκίνησε την Τρίτη το πρωί και ολοκληρώθηκε σήμερα λίγο πριν από τις 11. Γεμάτη εντάσεις, γεμάτη συνεχείς αντεκκλήσεις, με την αντιπολίτευση να καταγγέλει την κυβέρνηση για εργασιακό μεσαίωνα, την κυβέρνηση να απορρίπτει τις αιτιάσεις και να κατηγορεί την αντιπολίτευση πως δεν ψηφίζει θετικές για τους εργαζομένους διατάξεις. Όπα, μισό λεπτό, μια ανάσα να πάρουμε όλοι μας. Για το καλό μας γίνεται τελικά από ό,τι μας λέει η κυβέρνηση. Ντροπή στην αντιπολίτευση που δεν ψήφισε το 13ωρο. Εγώ μόνο αυτό έχω να πω εδώ. Γιατί μας θέλουν σκλάβους το 8ωρο, ενώ η νίκη μας δίνει την ελευθερία το 13ωρο. Δηλαδή, φτάνει η σκλαβιά. Μπορούμε και 13, μπορούμε και 15 ώρες. Πρέπει επιτέλους να σταματήσουν οι εργαζόμενοι να παίρνουν την υπεραξία του κεφαλαίου. Πρέπει να σταματήσει πια αυτή η εκμετάλλευση. I was born one morning, it was drizzling rain. Fighting and trouble are my middle name. I was raised in the canebrake by an old mama line. Can't no high-toned woman make me walk the line. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Εδώ βέβαια νομίζω ότι πρέπει να πω κάτι. Ότι είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα. Είναι στο ίδιο θέμα, στην ίδια ομπρέλα θέματος, αλλά διαφορετικό πράγμα. Ένα αντιεργατικό νομοσχέδιο που είχαμε πάρα πολλά στη χώρα μας, ειδικά από το 2010 και μετά, λόγω των μνημονίων. Με την κυβέρνηση Παπανδρέου, την κυβέρνηση Σαμαρά και την κυβέρνηση Τσίπρα μετά, στην οποία όμως υπήρξαν και κάποια μαζέματα, να το πω, με την Έφη Αχτσιόγλου, όταν υποτίθεται ότι βγήκαμε από τα μνημόνια, πράγμα το οποίο ισχυρίζεται και η προηγούμενη και η τωρινή κυβέρνηση, ότι δεν είμαστε πλέον στα μνημόνια. Αλλά πρώτον, το 8ωρο δεν είχε σπάσει. Και επίσης, εντάξει, το πενταήμερο είχε σπάσει σε κάποιους κλάδους, όχι σε όλους, είχε σπάσει, το οποίο προφανώς δεν έπρεπε να γίνει, όπως πολλά άλλα πράγματα, υποκατώτατος, κατάργηση συλλογικών συμβάσεων, όλα αυτά. Αλλά το θέμα εδώ είναι ότι αυτή η κυβέρνηση, μόνο από το πρώτο της νομοσχέδιο του Χατζηδάκη όσον αφορά την εργασία, έγινε χειρότερη από όλες τις μνημονιακές κυβερνήσεις. Που ο Χατζηδάκης, να θυμίσω, κατάργησε το 8ωρο. Το έκανε μέχρι και 10 ώρες
ευέλικτες όμως. Το νιώθεις πιο καλά. Είναι σαν το κανονικό και το μεραδός. Είναι το... Αυτό. Δεν μπορώ να πω περισσότερα. Υπάρχει το σουρού, καταλαβαίνετε. Και καταπιέζομαι. Τι να κάνω εγώ. Η Νίκη λοιπόν, η οποία καβάλα στο άλογο της, μας φέρνει την ελευθερία του 13ωρου. Και η κυβέρνηση συνολικά δεν είναι ότι μόνο περνάει κάτι αντιεργατικό. Είναι ότι κοροϊδεύει μέσα στα μούτρα μας, κυριολεκτικά μέσα στα μούτρα μας, και βγάζει μια χυδαιότητα που δεν έβγαινε πριν από προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί δεν τους έπαιρνε. Αλλά ο λαός φαίνεται ότι έχει βάλει το σνου στο κινητό του για να εξεγερθεί. Λέει ότι το κάνει και για το καλό των εργαζομένων. Δηλαδή, δεν φτάνει που πραγματικά ψηφίζουν ένα νομοσχέδιο θέρετρο και για τα εργασιακά δικαιώματα, θέρετρο και για τους εργαζόμενους τους ίδιους, όπως κάνουν όλα αυτά τα χρόνια αυτή η κυβέρνηση, γιατί κάθε 6 μήνες σπάμε ένα νέο μαύρο ρεκόρ στους δολοφονημένους εργαζόμενους, γιατί είναι δολοφονημένοι εργαζόμενοι, δεν είναι δυστύχημα. Είναι όταν ένα κράτος δεν κάνει ό,τι πρέπει, ό,τι υποχρεούται να κάνει για να διασφαλίσει την ασφάλεια των εργαζομένων, τότε αυτό δεν είναι ατύχημα, δεν είναι δυστύχημα. Αυτό λέγεται δολοφονία. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Όταν ένας εργοδότης δεν θέλει να πληρώσει έναν διψήφιο αριθμό, τριψήφιο αριθμό για μέτρα ασφαλείας και οι εργαζόμενοι πεθαίνουν, αυτό είναι δολοφονία. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Οι οποίες αυξάνονται με αυτή την κυβέρνηση συνεχώς. Και θα συνεχίσουν να αυξάνονται προφανώς όσο αυτή η κυβέρνηση μένει στην εξουσία. Και όσο συνεχίζουν να περνάνε τέτοια τρισάθλια νομοσχέδια προσποιώντας ότι είναι φιλεργατικά. Αλλά μπορεί να κάνω λάθος. Θα ήθελα να εξηγήσει σε μένα η Νίκη Κεραμέως ως εργαζόμενο, δεν είμαι εργαζόμενος, αλλά τέλος πάντων, ως εργαζόμενο, τι μου προσφέρει εμένα και γιατί πρέπει να προτιμήσω το ευέλικτο 13ωρο από τη σκλαβιά του 8ωρου. Νίκη, μίλα. Μια πορεία πραγματικά. Εσείς βρήκατε εργαζόμενο στο ιδιωτικό τομέα που σας είπατε μπράβο και το 13ωρο, το είχαν ανάγκη? Λοιπόν, κύριε Παπλό, θα σας πω το εξής, ότι ρωτήθηκα και στη Βουλή. Μάλιστα. Εγώ έχω καταθέσει ότι τις ρυθμίσεις αυτές, γιατί δεν είναι μόνο αυτή η ρύθμιση που αναφέρεται, το νομοσχέδιο έχει 97 διαφορετικές ρυθμίσεις. Ότι πράγματι έχουν έρθει και εργαζόμενοι και επιχειρήσεις οι οποίες έχουν ζητήσει κάποιες από αυτές τις ρυθμίσεις. Η προχθεσινή ακρόαση φορέων ήταν άκρως αποκαλυπτική και κατέστησε σαφές απολύτως και τι συμβαίνει στο νομοσχέδιο αυτό. Όλες οι εργοδοτικές οργανώσεις μίλησαν με τα καλύτερα λόγια για το νομοσχέδιο αυτό, με επενετικά λόγια και μάλιστα ζητώντας να πάει λίγο παραπέρα η αποδιάρθρωση. Όλες οι εργατικές οργανώσεις, οι εκπρόσωποι των εργαζομένων, μηδενός εξαιρουμένου, μίλησαν για εξουθένωση των εργαζομένων με τα όσα προβλέπει το νομοσχέδιο για το χρόνο εργασίας, για επικίνδυνες για την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων διατάξεις, για χαριστική βολή στα δικαιώματα των εργαζομένων. Ζήτησαν μηδενός εξαιρουμένου και μηδενιάς οργάνωσης εξαιρουμένης την απόσυρση του νομοσχεδίου. Και μου λένε στη Βουλή, και πού τους βρήκες αυτούς τους εργαζόμενους? Και απαντώ. Ξέρετε, κύριε Παυλόπουλε, ότι έχουμε πάρα πολλές συλλογικές συμβάσεις εργασίας που μας κατατίθενται στο Υπουργείο προς κύρωση, οι οποίες προβλέπουν περισσότερες ώρες εργασίας. Τις υπογράφουν οι ίδιοι εργαζόμενοι. Συλλογικές συμβάσεις και ζητάνε να δουλεύουν 6 μέρες, να δουλεύουν 7. Εγώ θα σας το πάω ένα βήμα παραπέρα. Μερικές από αυτές είναι παράνομες και γι' αυτό και δεν έχουν την έγκριση του Υπουργείου. Με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας η κατάσταση στη χώρα είναι δραματική. Το ποσοστό κάλυψης είναι πάρα πολύ χαμηλό. Πάρα πολύ χαμηλό. Δεν συζητάμε τώρα για το 80% που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι πρέπει να επιτευχθεί. Εδώ μιλάμε ότι δεν είμαστε στα επίπεδα ούτε του 25%. Τι μας απαντήσατε? Κάνουμε μια γόνιμη συζήτηση, θα υπάρξει ένας οδικός χάρτης κτλ. Και προκαλέσατε την αντιπολίτευση, καταθέστε προτάσεις για τις συλλογικές συμβάσεις. Σοβαρά μιλάτε, να καταθέσουμε προτάσεις? Εσείς ήρθατε, η κυβέρνησή σας το 19, και ξύλωσε το νομοθετικό πλαίσιο για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Την αρχή της ευνοϊκότερης ρύθμισης, την αρχή της επεκτασιμότητας, όπως ήταν πριν πλήρης, και τη μονομερή προσφυγή στη διατησία. Και μας λέτε καταθέστε προτάσεις. Η πρότασή μας είναι να καταργήσετε τον νόμο σας. Αυτή είναι η πρότασή μας. Καταργήστε τον νόμο σας που διέλυσε τις συλλογικές συμβάσεις. Για να μπορεί να υπάρχει ένα σοβαρό πλαίσιο να γίνουν κλαδικές συλλογικές συμβάσεις εργασίας στη χώρα. Αλλά οι ίδιοι εκπρόσωποι των εργαζομένων έρχονται στον τουρισμό, στην εστίαση. Είναι υποχρεωτικό το 13ωρο, κυρία Υπουργέ? Όχι είναι η απάντηση. Πώς όχι? Σας είπαμε κι εμείς και η εκπρόσωπος της ΓΕΣΕ ότι αν ο εργαζόμενος αρνηθεί να δουλέψει 13ωρο, δεν μπορεί στην πραγματικότητα ουσιαστικά να προστατευτεί από την απόλυση.
Γιατί δεν μπορεί να προστατευτεί? Διότι έχετε καταργήσει το βάσιμο λόγο απόλυσης. Ο εργοδότης καταρχήν λοιπόν δεν υποχρεούται να επικαλεστεί κανένα λόγο στο έγγραφο καταγγελίας της Σύμβασης Εργασίας. Και όχι μόνο αυτό, θα μπορούσε όταν θα έρθει η ώρα να βρεθεί ενώπιον του δικαστηρίου να επικαλεστεί ονδήποτε άλλο λόγο για τον οποίο τον απέλυσε. Καταρχάς, τότε γιατί φωνάζουν? Πάμε να πιάσουμε τη σειρά. Η έκφραση 13ωρο τι αφήνει να εννοηθεί? Αφήνει να εννοηθεί ότι θα δουλεύουμε όλοι 13 ώρες. Εφ' εξής, δηλαδή από αύριο που μεθαύριο θα δουλεύουμε όλοι 13 ώρες την ημέρα όλο τον χρόνο. Ισχύει? Όχι μόνο αυτό. Μισό λεπτό. Η έκφραση λέω 13ωρο. Πώς λέμε 8ωρο? Σημαίνει και ότι ο εργοδότης μπορεί να είναι στον οικονόμο και ότι να σου πω κάτι σε θέλω για 13ωρο. Και αν ο οικονόμο πει όχι, θα φοβάται ότι αύριο θα απολυθεί. Το 13ωρο. Λέτε δήθεν 13ωρο, το δήθεν σε τι συνίσταται? 13 ώρες δεν θεσπίζετε? Δεν λέτε υπερεργασία συν 4 ώρες? Δεν βγαίνει 13ωρο. Άρα το δήθεν αφήστε το στην άκρη. Είναι καθαρό 13ωρο. Σας είπαμε ότι με αυτή τη διάταξη διαλύεται η προσωπική και εικονιακή ζωή του εργαζομένου. Θα πηγαίνει στη δουλειά του 8 η ώρα το πρωί, θα τελειώνει η δουλειά του 9 η ώρα το βράδυ. Μπορεί να το κάνει αυτό για να μας το πει? Απάντηση. Μπορεί να γίνεται κάθε μέρα? Όχι είναι απάντηση. Μπορεί να γίνεται μέχρι 37 ημέρες το χρόνο ή την καταναλογία 3 ημέρες το μήνα. Πρώτο κρατούμενο. Άρα ο όρος 13ωρο όχι κάθε μέρα. Λάθος και παραπλανητικός. 3 ώρες το μήνα. Μέχρι 37 ημέρες το χρόνο που αν το βάλει κανείς αναλογικά βγαίνει 3 ημέρες το μήνα. Ναι, Νίκη μου, εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα, μικρό προβληματάκι. Καταρχάς, το ένα πρόβλημα είναι ότι εταιρείες και επιχειρήσεις που ασχολούνται, για παράδειγμα, με τον τουρισμό, έτσι κι αλλιώς δεν προσλαμβάνουν τους εργαζόμενους για ένα χρόνο. Τους προσλαμβάνουν για ένα συγκεκριμένο χρόνο. Παραπάνω από 37 μέρες, αλλά ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Και από τη στιγμή που επιτρέψει το 13ωρο για τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, που είναι ίσως ο μισός, λίγο λιγότερος από το χρόνο, για τον οποίο θα δουλεύουν εκεί, τότε ο περιορισμός ανά το έτος είναι σαν να μην υπάρχει. Δεύτερον, όντως δεν υπάρχει ο περιορισμός ανά το έτος, γιατί με άδεια από το Υπουργείο Εργασίας, εκτός αν κάνω λάθος που δεν νομίζω ότι κάνω, μπορεί ο εργοδότης να ζητήσει ο εργαζόμενος να δουλέψει παραπάνω, άμα εγκριθεί από το Υπουργείο Εργασίας. Και κάτι μου λέει, κάτι διαβολικό, ότι μάλλον θα εγκρίνει το Υπουργείο σου τέτοιου είδους αιτήσεις. Κάτι, δεν ξέρω, είναι ένστικτο. Η κυρία που ήταν ενδιάμεσα από την Νίκη Κεραμέως ήταν η Έφη Αξιόγλου από την αριστερά, η οποία ήταν και Υπουργή Εργασίας όπως είναι τώρα η Κεραμέως, στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, με την οποία διαφωνώ πολιτικά σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά και επειδή ήταν Υπουργή Εργασίας που έκανε πολλά άσχημα πράγματα, όπως για παράδειγμα το 50% στην ένα για τις απεργίες, έκανε και κάποια καλά. Και αυτό θα της το δώσω, όπως για παράδειγμα την κατάργηση του υποκατώτατου. Όχι ότι αυτό σβήνει φυσικά ό,τι έκανε πριν, αλλά και λόγω της εμπειρίας ως Υπουργίνα και γιατί θεωρώ ότι είπε κάποια πράγματα τα οποία είχαν ενδιαφέρον, θεώρησα ότι τέριαζε να μπει. Αλλά εγώ θέλω να εστιάσω σε κάτι άλλο, το οποίο είπε η Νίκη Κεραμέως, το ακούσαμε, θέλω να το ξανακούσουμε λίγο. Σε αυτό που είπε για τις συλλογικές συμβάσεις. Και μου λένε στη Βουλή, και πού τους βρήκες αυτούς τους εργαζόμενους? Και απαντώ. Ξέρετε, κύριε Παυλόπουλε, ότι έχουμε πάρα πολλές συλλογικές συμβάσεις εργασίας που μας κατατίθενται στο Υπουργείο προς κύρωση, οι οποίες προβλέπουν περισσότερες ώρες εργασίας. Rupert, you know, I think perhaps I may be one of those people who gets a jolly out of being hit. Που γράφουν οι ίδιοι εργαζόμενοι. Συλλογικές συμβάσεις και ζητάνε να δουλεύουν 6 μέρες, να δουλεύουν 7. Εγώ θα σας το πάω ένα βήμα παραπέρα. Μερικές από αυτές είναι παράνομες και γι' αυτό και δεν έχουν την έγκριση του Υπουργείου. Well, let's not make any rash decisions. Αλλά οι ίδιοι εκπρόσωποι των εργαζομένων έρχονται. Come on, Lois, hit me. Beat the crap out of me. Step on my cubes. Θέλει η Νίκη Κεραμέως να υπογράψει συλλογικές συμβάσεις εργασίας και χαρά θα την αφήνει. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Παιδιά, δεν ξέρω τι έχετε καταλάβει εσείς. Έρχονται οι εργαζόμενοι και λένε: έχουμε υπογράψει όλοι μαζί συλλογική σύμβαση. Ο εργοδότης μας να μπορεί να έχει μαστίγιο και να μας μαστιγώνει 3 φορές τη μέρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Γιατί προφανώς θα δουλεύουμε εκεί πέρα από το πρωί έως το βράδυ. Και λέει η Νίκη Κεραμέως: παιδιά, θέλω. Δεν θέλω. Δεν θα επιτρέπει ο νόμος. Θα αλλάξουμε τον νόμο, θα επιτρέψουμε το μαστίγωμα και όλα θα πάνε καλά. Και εμείς τώρα πρέπει να το πιστέψουμε αυτό το σενάριο. Θέλω να το κάνουμε εικόνα. Είμαστε στο γραφείο της Νίκης Κεραμέως. Χτυπάει το τηλέφωνο. Ντριν, ντριν, ντριν. Το σηκώνει η Νίκη Κεραμέως, παρακαλώ, και ακούει μια φωνή από πίσω να λέει τσαγλανιαγκίδεδο. Όχι, αυτό είναι άλλο, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Και ακούει
μια φωνή να λέει «Γεια σας, είμαι από το τάδε σωματείο, έχουμε κάνει αίτηση για συλλογική σύμβαση εργασίας, έχουμε συμφωνήσει με τον εργοδότη και θέλουμε να εγκρίνεται να δουλεύουμε 15 ώρες τη μέρα, 15, μην είναι τέτοιο, 15 ώρες τη μέρα και έχουμε συμφωνήσει ότι θα μπορούμε να έχουμε μια αλυσίδα στο πόδι ο καθένας». Και η Νίκη Κεραμέως να λέει «Λυπάμαι που σας ενημερώνω, αλλά είναι παράνομο. Εγώ θέλω, δεν δύναμε». If you see me coming, better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. One fist of iron, the other of steel. If the right one don't get you, then the left one will. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Βέβαια, οι λόγοι που σας είπα πριν δεν είναι οι μόνοι λόγοι για τους οποίους συνδύασαν Νίκη Κεραμέως και Έφη Αχτσιόγλου. Ένας άλλος λόγος είναι ο τρόπος με τον οποίο η Έφη Αχτσιόγλου ξεκίνησε την ομιλία της. Στη Βουλή της συγκεκριμένη, μπορείτε να τη βρείτε στο ίντερνετ. Έχει ένα αλφα ενδιαφέρον για όποιον θέλει να την δει. Που μπέρδεψε λίγο την Νίκη Κεραμέως. Νόμιζε η Νίκη Κεραμέως ότι είχε πάει σε stand-up. Μίλαγε η Έφη Αχτσιόγλου για κάτι παράνομα πράγματα, περίεργα, ύποπτα μέχρι εκεί. Παράνομα, ζητώ συγγνώμη για τα παράνομα. Και η Νίκη Κεραμέως νόμιζε ήταν σε stand-up και ξεκίνησε λίγο να χαχανίζει, υποθέτουμε. Προχθές στην ακρόαση φορέων συνέβη κάτι το πρωτοφανές. Προσεκλήθη και τοποθετήθηκε υπερασπιζόμενος το νομοσχέδιο και την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας στα εργασιακά ο κύριος Τζιλιβάκης, διοικητής της υποτίθεται ανεξάρτητης αρχής του Σώματος Επιθεώρησης Εργασίας. Μόνο που ο κύριος Τζιλιβάκης είχε κηρυχθεί έκτοτος, ακυρώθηκε δηλαδή ο διαγωνισμός του, από απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας ήδη από το καλοκαίρι που μας πέρασε. Και το βασικό ερώτημα, γιατί παρακολούθησα προηγούμενα και την κυρία Υπουργό, η οποία είπε δεν κατάλαβα γιατί με εγκαλείτε, το βασικό ερώτημα είναι το εξής. Γνωρίζατε, κυρία Υπουργέ, ότι έχει κηρυχθεί έκτοτος? Γνωρίζατε την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που ακύρωνε το διορισμό του? Από ό,τι κατάλαβα το γνωρίζατε. Δεν είναι δυνατόν και να μην το γνωρίζετε. Έχει δημοσιευθεί και σε σειρά από μέσα ενημέρωσης. Γιατί τον καλέσατε? Γιατί τον φέρατε εδώ μέσα στην αίθουσα του Κοινοβουλίου να μιλάει έκτοτος διοικητής του Σώματος Επιθεώρησης Εργασίας στους βουλευτές και στους πολίτες υπερασπιζόμενος την πολιτική σας? Γιατί τον καλέσατε? Ηρίστο εμπαρόδο, ο διαγωνισμός, η τοποθέτησή του ακυρώθηκε διότι θεωρήθηκε ότι υπερμοριοδοτήθηκε μέσω της συνέντευξης ο κύριος Τζιλιβάκης. Δεύτερον, δεν είναι αστείο, κυρία Υπουργέ, αυτό. Δεν είναι αστείο, κυρία Υπουργέ, να καλείτε έκτοτο διοικητή ανεξάρτητης αρχής από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Την έχω παρακολουθήσει αναλυτικά τη συζήτηση. Την έχω παρακολουθήσει αναλυτικά. Επειδή δεν σας βολεύει, επειδή δεν έχω παρακολουθήσει αναλυτικά. Κυρία Υπουργέ, έχω παρακολουθήσει αναλυτικά. Δεν θα μου κάνετε παρατήρηση για το πότε είμαι στην αίθουσα. Παρακαλώ, επειδή δεν σας βολεύει το θέμα, το ότι συζητήθηκε μία ώρα δεν ακυρώνει το τον φέρατε εδώ. Το ότι αφού σας εγκαλέσαμε εμείς, κυρία Κεραμέως, εξέδωσα ανακοίνωση προχθές και σας εγκαλέσαμε. Όταν ήταν η ακρόαση φορέων, δεν τραπήκατε να τον φέρετε εδώ τον έκτοτο. Συνεχίζω. Δεν είναι απλώς ότι δεν τραπήκατε να φέρετε εδώ τον έκτοτο. Είναι ότι του δώσατε και μπόνους 40.000 ευρώ αναρτητέως στη διάβια των μπόνους μετά την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που ακυρώνει το διορισμό του. Αστιεύεστε. Έκτοτο ακυρωμένο διοικητή από το Συμβούλιο της Επικρατείας του δίνετε μπόνους μετά την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας και με ρωτάτε αν είναι παράνομο. Αστιεύεστε. Στον άνθρωπο αυτό έδωσε η κυρία Υπουργός, αφού φρόντισε να ανεβάσει τις απολαβές του στο επίπεδο του ανώτατου δικαστή του Αρείου Πάγου και εν συνεχεία να ανεβάσει έτσι περαιτέρω τις απολαβές του και να του δώσει επιπλέον μπόνους 23.000 ευρώ
το 2024, μπόνους 45.000 ευρώ το 2023, μπόνους μετά την ακύρωση του διορισμού του, μπόνους μετά την ακύρωση του διορισμού του. Καταλαβαίνω ότι σας ενοχλεί πάρα πολύ το θέμα. Καταλαβαίνω ότι σας ενοχλεί πάρα πολύ το θέμα. Έχει εξαντληθεί αυτό το... Όχι κύριε Πρόεδρε. Θα μου επιτρέψετε, έχω το δικαίωμα, μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, έχω το δικαίωμα να τοποθετηθώ για όποιο θέμα θέλω. Έχω 15 λεπτά και έχω το δικαίωμα να τοποθετηθώ για όποιο θέμα θέλω. Δεν θα μου υποδείξετε ούτε εσείς, ούτε η κυρία Κεραμέως για ποιο θέμα θα τοποθετηθώ. Αλλά μην κάνετε προσωπικές αναφορές και για πράγματα που δεν... Αστιεύεστε τώρα. Είναι υπουργός, δεν είναι ζήτημα του τι κάνει στην προσωπική της ζωή. Είναι ζήτημα του τι γίνεται στο Υπουργείο της. Παρακαλώ, δεν νομίζω ότι χρειάζεται και προστάτη. Επίσης, δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να επιλέγει ποιο θέμα εξαντλήθηκε και ποιο θέμα δεν εξαντλήθηκε. Ό,τι κρίνει ο βουλευτής θα το θέτει εδώ. Και αυτό το ζήτημα είναι μείζον ζήτημα και ηθικής και κοινοβουλευτικής τάξης. Να πληρώνει ο ελληνικός λαός άνθρωπο με μπόνους, ο οποίος έχει κηρυχθεί έκδοτος από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Σας ενημερώνω ότι απόφαση από το Συμβούλιο της Επικρατείας δεν υπάρχει. Την έχετε επικαλεστεί πάλι φορές. Υπάρχει απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, κάντε τον κόπο να την κοιτάξετε. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω πως είστε εδώ για να διευθύνετε τη συζήτηση και όχι για να κάνετε παρατηρήσεις στους ομιλητές όποτε νιώθετε ότι φύγεται η παράταξη. Μωρέ, ναι, μπορεί αυτό που λέτε η Αξιόγλου εδώ να ισχύει, αλλά δεν σκέφτεται το εξής. Ότι ο πρόεδρος εδώ υπερασπίζεται την Νίκη Κεραμέως, όχι για το καλό της παράταξης, αλλά για έναν άλλο απλούστατο λόγο, ότι δοκιμάζει το 13ωρο το οποίο ήδη υπήρχε του Άδωνη σε διαφορετικούς εργοδότες. Full time πρόεδρος Βουλής, που δεν είναι ο πρόεδρος, αλλά είναι ο προεδρεύων εκείνη τη στιγμή, και part time να είναι τις άλλες 5 ώρες δικηγόρος Νίκης Κεραμέως. Και απλά προσπαθεί να συνδυάσει τις δύο δουλειές, έτσι ώστε να έχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα σε λιγότερο χρόνο. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω την έκρηξη της Αξιόγλου εδώ, αλλά καταλαβαίνω το γέλιο της Νίκης Κεραμέως, γιατί όταν έχεις δώσει 40.000 σε κάποιο που έπρεπε να έχει απολυθεί χθες, σύμφωνα με το Συμβούλιο της Επικρατείας, τότε μόνο να γελάσεις μπορείς, γιατί για Νέα Δημοκρατία αυτά τα λεφτά είναι ψίχουλα. Εγώ νόμιζα η Νέα Δημοκρατία παίζει από 500.000 και πάνω. Βάλτε όλοι μια φωνή, θέλουμε κι εμείς ψωμί. Έχει και η αγροτιά και στομάχι και καρδιά. Νύχτα και πρωί ένα με τη γη, χωρίς ανασαμιά. Φτάνει πια, φτάνει πια. Απεργία, απεργία, απεργία. Και για να δείξουμε το πραγματικά πόσο αυτή η κυβέρνηση ενδιαφέρεται για τους εργαζόμενους και οι εργοδότες, ιδίως οι εργοδότες, αλλά και η κυβέρνηση η οποία κάνει ό,τι μπορεί για να τους προστατεύσει, θα ακούσουμε τι είπε, ένα μέρος αυτών που είπε στα προπήλαια, στην απεργία που έγινε τη βδομάδα που μας πέρασε, γιατί φυσικά έγινε απεργία για αυτό το θέμα, όπως είχε γίνει και όταν μίλαγα στην προηγούμενη εκπομπή. Θα ακούσουμε λοιπόν τι είπε η Νίκη Φευγαλά, η οποία είναι μέλος του ΔΟΣΟΥ, του Σωματείου των Εργαζομένων στην αλυσίδα σούπερ μάρκετ της Κλαβενίτη και της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας Ιδιωτικών Υπαλλήλων Ελλάδας. Απεργεί ξεπερνώντας όλα τα εμπόδια εργοδοσίας και κράτους. Επιλέγει τον δρόμο του αγώνα. Στα πηγαδάκια μεταξύ μας στη δουλειά συζητάμε ότι δεν ξέρουμε για πόσο θα μπορούμε να βάζουμε το γάλα των παιδιών μας στο σπίτι, για πόσο θα μπορούμε να έχουμε σπίτι. Ξύδι, λυπάμαι. Πόσο θα μπορούμε ακόμα να δουλεύουμε αφού είμαστε ήδη κουρασμένοι στις ακατεμένες. Είμαστε μια οικογένεια και το αποδεικνύουμε με απλές πράξεις μεγάλης αξίας. Είμαστε ήδη κουρασμένοι στις ακατεμένες. Στα καταστήματα Σκλαβενίτης. Πόσα μπορούμε να είμαστε δίπλα στα παιδιά μας, να παίρνουμε βόλτα το καθημερινό πρόγραμμα με την οικογένεια της σχολή μας. Ξύδι. Απλές πράξεις μεγάλης αξίας. Αν δεν είναι αυτή πράξη μεγάλης αξίας. Και αυτό που λέει, πέρα από την κούραση, για τα ατυχήματα, τους ακατεμένες που λέει, δεν υπερβάλλει καθόλου. Κυριολεκτικά, εγώ μόνο, το κινητό μου πετάει περίπου κάθε 2 μήνες
ένα νέο εργατικό ατύχημα στο Σκλαβενίτη. Κάθε 2 μήνες περίπου. Και αυτό μου το πετάει εμένα το κινητό μου, έτσι. Προφανώς υπάρχουν και πολλά που μου ξεφεύγουν και επειδή τα ψιλοκοιτάω αυτά μου τα στέλνει το κινητό μου συχνά. Αλλά και πάλι σίγουρα θα υπάρχουν και κάποια τα οποία δεν τα έχω δει. Το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλος αριθμός ατυχημάτων και δείχνει πραγματικά το πόσο υπάρχουν πράξεις μεγάλης αξίας στο Σκλαβενίτη και δείχνει πραγματικά επίσης το πόσο τυχεροί είναι οι εργαζόμενοι που τώρα είναι κερασμαίος, τους δίνει την ευκαιρία στους εργαζομένους με το καινούργιο της νομοσχέδιο να εκβιαστούν έτσι ώστε να εργαστούν 13 ώρες, παραπάνω ώρες από όσο δουλεύουν τώρα και το οποίο σημαίνει περισσότερα εργατικά ατυχήματα και ίσως και δυστύχημα. Γιατί είναι αποδεδειγμένο ότι τα περισσότερα εργατικά ατυχήματα και δυστυχήματα συμβαίνουν τις ώρες της υπερορίας, πάνω από το 8ωρο. Το οποίο φυσικά δεν είναι και υποχρεωτικό πλέον στη χώρα μας, γιατί υπάρχει το 13ωρο. Το οποίο φυσικά δεν είναι υποχρεωτικό σύμφωνα με την κοινή Κεραμέως, το οποίο σημαίνει ότι είναι. Παιδιά, γενικότερα ο κανόνας για αυτή την κυβέρνηση είναι: λέει κάτι ένας υπουργός, μία υπουργίνα. Ωραία. Το αντίθετο ισχύει. Δηλαδή, έχετε κάποιος, σου λέει, κάποιος μέλος αυτής της κυβέρνησης σου λέει: έχει σήμερα ζεστούλα, Πριν φύγεις από το σπίτι, άμα σε έχει πάρει τηλέφωνο να στο έχει πει, να πάρεις μαζί σου παλτό. Δεν πάνε έναν Αύγουστος που έχει τις παχές τις μύγες, θα το χρειαστείς το παλτό. Άμα σου έχει πει της Νέας Δημοκρατίας κάποιος κάτι τέτοιο. Και προφανώς δεν θέλω σε καμία περίπτωση να διακομωδήσω το τι τραβάνε οι εργαζόμενοι με το συγκεκριμένο απόσπασμα. Προφανώς, για όποιον δεν το καταλάβει, που νομίζω ότι είναι εύκολο να το καταλάβει κάποιος, προφανώς την εταιρεία και γενικότερα τις εταιρείες τέτοιου τύπου, δηλαδή τις εταιρείες, αυτές έχουμε στόχο και αυτές πρέπει να έχουμε στόχο και αυτές έχουν στόχο και οι εργαζόμενοι ως οφείλουν να έχουν ως εργαζόμενοι. Οπότε με το υπόλοιπο τραγούδι «Απεργία» θα σας αφήσω. Τα λέμε στο επόμενο μέρος. Μέχρι τότε, γεια σας. Μάνα κάτσε στη γωνιά, άλλο γλέντι αρχίνα. Τώρα ήρθε ο καιρός για να πάμε λίγο μπρος. Νύχτα και πρωί, ένα με τη γη, χωρίς ανασαμιά. Φτάνει πια, φτάνει πια. Απεργία, απεργία, απεργία. Δεν χωράνε λόγια πια, παράτηστε τη δουλειά. Με τράχτερα απ' το χωριό, για την πόλη μια και δυο. Νύχτα και πρωί, ένα με τη γη, χωρίς ανασαμιά. Φτάνει πια, φτάνει πια. Απεργία, απεργία, απεργία. Μετά από 16 χρόνια στη Βουλή, ως βουλευτής, αρχηγός κόμματος, αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης και πρωθυπουργός, έλαβα μία απόφαση συνείδησης. Να παραιτηθώ από το βουλευτικό αξίωμα.
Απότομη αλλαγή, το ξέρω από το 13ωρο στη μουσική του Κόκκινου Στρατού, αλλά τι να κάνουμε, έτσι αλλάζουν τα πράγματα, γιατί έχουμε τον Αλέξη στο δεύτερο μέρος και με αυτόν θα ασχοληθούμε τουλάχιστον στο μισό, ανάλογα με το πώς βγει ο χρόνος, γιατί είναι και λίγο περιορισμένος και έχω και πολλά να πω και ό,τι προλάβω. Παιδιά, ό,τι προλάβω. Λοιπόν, ο Αλέξης, έχουμε τον Αλέξη, τον πρώην Πρωθυπουργό, ξέρετε, πρόεδρος αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο οποίος τα πήγε εξαιρετικά στις τελευταίες εκλογές πάντως ο ΣΥΡΙΖΑ και γι' αυτό έφυγε από πρόεδρος. Βέβαια, έκανε και το ΣΥΡΙΖΑ κόμμα εξουσίας, αλλά το πάτωσε κιόλας. Ο οποίος πήρε μία απόφαση συνείδησης να παραιτηθεί από βουλευτής, από το οποίο μάθαμε καταρχάς ότι έχει συνείδηση. Δεν το ξέραμε. Αλλά όσο ζεις μαθαίνεις. Δεν ξέρουμε βέβαια, αληθεύει το τι έχει, δεν έχει. Λέει ότι έχει πάντως και για ποιο λόγο να μην το πιστέψουμε. Δεν είναι ότι θα έκανε κολοτούμπα σε δημοψήφισμα ή κάτι τέτοιο. Δεν έχει δώσει δικαιώματα στη γειτονιά. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τον Αλέξη, τον πρώην Πρωθυπουργό και νυν και για πάντα αριστερό, να μας πει λοιπόν για την παραίτησή του από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και από την Βουλή. Έλαβα μία απόφαση συνείδησης να παραιτηθώ από το βουλευτικό αξίωμα. Βάστα ρε Καραβάκο! Σιγά ρε Καραβάκο! Κόντεψε να με σκοτώσεις ρε! Δεν ήταν μια απόφαση εύκολη, ούτε και αβασάνιστη. Ειδοποία ρε ότι ξαναπιάνουμε δουλειά! Ειδοποία με! Εγκαταλείπω την ασφάλεια των ορεινών εδράνων και φιλοδοξώ να επιστρέψω. Κατέβα κάτω ρε μπουρδα, κατέβα κι στο ταβάνι. Έχουμε κι άλλα υλικά να ξυλώσουμε, να βγάλουμε καμιά δακάρα. Πανάθεμα τη δουλειά που πετύχαμε. Και φιλοδοξώ να επιστρέψω στην ελπιδοφόρα ανασφάλεια της κοινωνικής δράσης. Όλα σπασμένα εδώ μέσα και όλα ραϊσμένα. Από τζάμια μέχρι λεκάνη. Πανάθεμάτων αυτών που έμενε εδώ μέσα. Τίποτα δεν άφησε γερό. Τίποτα. Πανάθεμάτωνε. Εγκαταλείπω την ασφάλεια των ορεινών εδράνων και φιλοδοξώ να επιστρέψω στην ελπιδοφόρα ανασφάλεια της κοινωνικής δράσης. Καλά βρε αγόρι μου. Εσύ μπορεί να θες να επιστρέψεις. Στην κοινωνία τη ρώτησες. Έχει πολύ καλύτερα πράγματα να ασχοληθεί από το να κάθεται ασχολείται μαζί σου. Αυτό το σκέφτηκες καθόλου? Δηλαδή, ως ένας άνθρωπος που έχει ένα κοινωνικό ταλέντο, πρέπει αυτά να τα καταλαβαίνεις. Δηλαδή, πραγματικά νομίζω ότι κανένας δεν περιμένει από τον Αλέξη Τσίπρα τίποτα. Τουλάχιστον όσον αφορά του να αποθέσει ελπίδες πάνω στον Αλέξη Τσίπρα. Να το ψηφίσουν μπορεί. Να ξαναγίνει πρωθυπουργός μπορεί. Λες και ο λαός αποφασίζει ποιος θα γίνει πρωθυπουργός. Οι εφοπλιστές αποφασίζουν. Και αφού δύο έχουν αποφασίσει ότι θέλουν Αλέξη, τι να κάνουμε? Υπάρχει και μια πιθανότητα να γίνει και αυτό. Αλλά ας την κοινωνία ήσυχη. Δηλαδή, μια χαρά καθώς στα έδρανα της Βουλής. Τώρα έφυγες, παρατήθηκες από τη Βουλή, ρε αγόρι μου. Θα πιαστεί ο κόλος σου. Αυτό τον κόλο το σκέφτεσαι καθόλου? Δηλαδή που ακόμα δηλαδή δυσκολεύεσαι ρε παιδάκι μου, δυσκολεύεσαι από τις 17 ώρες διαπραγμάτευση. Δηλαδή από τότε μέχρι τώρα δεν έχεις σηκώσει τον κόλο από την καρέκλα και τώρα βρήκες να σηκωθείς. Ρε παιδί μου, θα πας να σηκώσεις τον πόδι, θα πας να κάνεις ένα βήμα και θα κουραστείς ολόκληρος, θα πέσεις κάτω. Αλλιώς έχεις συνηθίσει το σώμα, αλλιώς έχεις συνηθίσει το κορμί. Μην τη χαλάσει το έθιμο. Τέλος πάντων, επιστρέφει ο Τσίπρας. Να επιστρέψει, βεβαίως. Να επιστρέψει με το τοπικό του Κόκκινου Στρατού που είχαμε και εδώ.
υπηκό κόκκινου στρατού, αλλά αυτό για το υπηκό είναι άμα γίνει με ξηρά, άμα επιστρέψει. Άμα επιστρέψει επί θαλάσσες, θα πρέπει να ανοίξει πανιά για θάλασσες. Δεν θα είμαστε αντίπαλοι. Και ίσως σύντομα να ταξιδέψουμε πάλι μαζί σε πιο όμορφες θάλασσες. Χρώματα, άνοιξη, βόλτα στον ήλιο. Σε πιο όμορφες θάλασσες. Παρέα με έναν φίλο, σε γνώρισα. Y el Pira έρχεται. Hasta la victoria. Syriza Podemos, venceremos. Σε γνώρισα. Ιδού λοιπόν η Ρόδος, ιδού και το πίδημα. Χάδια ανέμελα πάνω στην άμμο, ζωγράφισες. Τρίτο μνημόνιο. Και γέλασες. Γέλασες. Δεν θα είμαστε αντίπαλοι. Και ίσως σύντομα να ταξιδέψουμε πάλι μαζί σε πιο όμορφες θάλασσες. Λοιπόν, Αλέξη, η Χαλκίδα, γιατί είμαι από τη Χαλκίδα και πρέπει να διαφημίσω την περιοχή μου, έχει πάρα πολύ ωραίες θάλασσες και έχει και πάρα πολύ ωραία τσιπουράδικα. Πάρε την παρέα σου, πηγαίνετε εκεί πέρα και αφήστε την πολιτική για αυτούς που μπορούν όντως να κάνουν κριτική στην κυβέρνηση και δεν έχουν αποτύχει παταγωδώς. Λέω, προτείνω μια ιδέα. Όχι δηλαδή ότι ο Τσίπρας έχει αποτύχει, απλά έχει αποτύχει. Δεν νομίζω ότι είναι καν debate, το ξέρουμε ότι το έχει παραδεχτεί και ο ίδιος και δεν νομίζω ότι πλέον μπορεί να παίξει το χαρτί που έπαιξε τη φορά που κατάφερε να κάνει το ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση, γιατί το χαρτί της Επανάστασης δεν μπορείς να το παίξεις δεύτερη φορά, το παίξες μία φορά, πρόδωσες τα πιστεύω σου και τον κόσμο σου, σε ξαναψήφισε ο κόσμος, αλλά από φόβο, όχι από ελπίδα που σε ψήφισε την πρώτη φορά, σε ψήφισε ως το λιγότερο χειρότερο, ενώ την πρώτη φορά σε ψήφισε ως κάτι καλύτερο. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Και από τότε και έπειτα πέφτει συνεχώς και πραγματικά δεν νομίζω ότι μπορείς να ανακάμψεις. Βέβαια το boost των εφοπλιστών βοηθάει. Βοηθάει περισσότερα, ίσως περισσότερα από όσο τους είχε βοηθήσει ο ΣΥΡΙΖΑ όταν ήταν στην κυβέρνηση, παιδιά. Αλλά φαίνεται ότι δεν θέλει να επιστρέψει ο Τσίπρας, το κρύβω πολύ. Όχι, δεν πιστεύω ότι έχει να προσφέρει κάτι στην πολιτική σκηνή ο Αλέξης Τσίπρας, κάτι καινούριο, κάτι φρέσκο. Και αυτό δεν έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν είναι καινούριος πολιτικός, έχει να κάνει με το γεγονός ότι έχει εφαρμόσει την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Πραγματικά τα περισσότερα ήταν πριν από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και μετά την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ νεοφιλελεύθερη πολιτική. Επί ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ το βρήκατε νεοφιλελεύθερη πολιτική. Ναι, υπήρχαν κάποια θετικά στοιχεία της διακυβέρνησης, όντως. Παρόλα αυτά, το μόνο πράγμα το οποίο κάνει μια τέτοιου είδους αυτοαποκαλούμενη αριστερά είναι να στρώνει το χαλάκι στον επόμενο Μητσοτάκη, στον Μπακογιάννη. Δεν ξέρω εγώ ποιο θα είναι το τέλος της χώρας, ο Μπακογιάννης, που θα το... Νομίζω ότι φοβάμαι λιγότερο τον πυρηνικό από έναν Μπακογιάννη, τον κότσο πρωθυπουργό, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ο Αλέξης δεν μίλησε μόνο για τις ωραίες θάλασσες, που είναι γνωστός καπετάνιος, μίλησε και για αυτούς, δεν ξέρω αν ακούς Νίκο, που που έχουν πολύ εγωισμό, ρε παιδάκι μου, και δεν συνεργάζονται, οπότε κρατάνε πίσω όλη αυτή τη διαδικασία των συγκυβερνήσεων, των συνεργασιών. Ακούς Νίκο? Δηλαδή όλο αυτό που είναι λίγοι και δεν το ξέρουν, δεν ξέρω αν ακούς Νίκο, οι οποίοι, Νίκο, ακούς, οι οποίοι δεν τιμούν το λαό, δεν τιμούν τους ανθρώπους που τους ψηφίσανε. Νίκο, ένα τυχαίο όνομα που μου πέρασε από το μυαλό, έτσι. Αν δεν μπορούν όλοι όσοι έχουν την ευθύνη της δημοκρατικής αντιπολίτευσης να παραμερίσουν τις ιδιοτέλειές τους για να προκύψει αλλαγή, τότε θα πρέπει να γίνουμε όλοι εμείς η αλλαγή που προσδοκούμε. Και σε παρακαλώ, όταν μιλάω εγώ, εσύ ρούφε τα αυγό σου, Βούλη. Βούλη! Βούλη. Βούλη! Τότε θα πρέπει να γίνουμε όλοι εμείς η αλλαγή που προσδοκούμε. Τι είπε ο Θεός? Θα κοιταζόταν μετά στον καθρέφτη του για 5 ώρες λέγοντας στην εαυτό του τι είπα ρε φίλε. Δηλαδή, μπράβο Αλέξη, μπράβο, το είπε και στον Νίκο. Με έναν πολύ διακριτικό, καθόλου διακριτικό τρόπο. Και εγώ θέλω να κλείσω την ενότητα Αλέξη γύρνα πίσω ή έστω τηλεφώνα ρε φίλε, θυμίζοντας λίγα πραγματάκια από την προηγούμενη φορά που ήρθε και που περάσαμε τόσο καλά.
το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης θα είναι ο κορμός των προγραμματικών δηλώσεων της νέας κυβέρνησης κοινωνικής σωτηρίας που θα συγκροτήσει ο ΣΥΡΙΖΑ αμέσως μετά την εντολή του λαού μας. Το σημερινό δημοψήφισμα δεν έχει νικητές και ηττημένους. Αποτελεί μια μεγάλη νίκη από μόνο του. Ιδού λοιπόν η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Ας το ξεχάσουν το τρίτο μνημόνιο. Γιατί τα μνημόνια τα τελείωσε ο ελληνικός λαός με την ψήφο του στις 25 του Γενάρη. Η ελπίδα έφτασε. Που σφίγγει στο λαιμό μου η θηλιά τους, τώρα που τίποτα από εδώ και πέρα δεν έχει μείνει να πιαστώ. Ξέρω μια μέρα θα ακουστούν τα βήματά τους, θα έρθουν οι αντάρτες της κρυφής πλευράς μου για να με πάρουν στο βουνό. Όλοι μιλάνε, λες κι αλήθεια είναι δικιά τους. Κρατάω τα όπλα μου καλά κρυμμένα και περιμένω τον καιρό. Κι ό,τι κι αν γίνει δεν θα πάω με τη μεριά τους. Έχω δικά μου αντάρτικα τραγούδια, δικό μου κόκκινο στρατό. Λες κι αλήθεια είναι δικιά τους. Κρατάω τα όπλα μου καλά κρυμμένα και περιμένω τον καιρό. Κι ό,τι κι αν γίνει δεν θα πάω με τη μεριά τους. Έχω δικά μου αντάρτικα τραγούδια, δικό μου κόκκινο στρατό. Και αυτός ο υπέροχος άλλος κόκκινος στρατός για τον κανονικό, όχι τον γυαλαντζή του Αλέξη, που κάποια στιγμή οι άνθρωποι μπορούν να ελπίζουν και να ονειρεύονται. Βέβαια, το μόνο να κάνεις και να ελπίζεις ποτέ δεν καταφέρνει τίποτα, αλλά μπορείς και να πράττεις πάνω σε αυτά που ελπίζεις. Τέλος πάντων, δυστυχώς μακάρι να έπαιζα όλο το κόκκινο στρατό και το δεύτερο. Καλά, έτσι και είναι μια μελωδία πολύ ωραία, πολύ ξεσκωτική από μόνη της. Ειδικά το πρώτο που έβαλα, το κομμάτι σαν κομμάτι είναι πολύ ξεσκωτικό. Αλλά πρέπει να αλλάξουμε θέμα για να
γιατί δεν με παίρνει ο χρόνος. Οπότε το άλλο θέμα του δεύτερου μέρους είναι αυτό. Τα παιδιά είναι εκείνα τα οποία κάνε κανένα παιδί. Κάνε κανένα παιδί μου είπατε κύριε Κυριαζίδη και να υιοθετήσω. Αυτό το σεξιστικό σχόλιο στη Ζωή Κωνσταντοπούλου εντός της Ολομέλειας του Κοινοβουλίου είχε οδηγήσει τον Δημήτρη Κυριαζίδη στη διαγραφή του από τη Νέα Δημοκρατία. Σήμερα, 7 μήνες μετά, ο ανεξάρτητος μέχρι χθες βουλευτής επέστρεψε στη γαλάζια παράταξη. Ο πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, μας γνωστοποιεί την επανένταξη του βουλευτή δράμας κ. Δημητρίου Κυριαζίδη στην κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Με αίσθημα ευθύνης και συνέπειας συνεχίζω τη διαχρονική μου πορεία στην παράταξη που υπηρέτησα και υπηρετώ με πίστη και αφοσίωση. Μεταξύ μας, η φράση «τράβα κάνε κανένα παιδί» νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό που είπε αυτό το τελευταίο κομμάτι, την δήλωση του Κυριαζίδη. Νομίζω ότι είναι ακριβώς η πίστη και αφοσίωση στο κόμμα, στη Νέα Δημοκρατία, στην ιδεολογία που είχε, έχει και κατά πάσα πιθανότητα θα συνεχίσει να έχει για πάντα, τον αιώνα τον άπαντα, αυτό το απολύθωμα που κάποιοι το λένε κόμμα. Βέβαια, γιατί όταν αναγνωρίζεις κάτι ως σεξιστικό ως κόμμα, που ήταν σεξιστικό αυτό που έκανε, και βλέπεις το σεξισμό ως κάτι κακό ως κόμμα και διώχνεις κάποιον, όταν δεν μετανιώνει για αυτό που έκανε, δεν το γυρνάς πίσω. Εκτός άμα αυτή η πράξη είναι αποδεκτή. Βέβαια, μπορεί να μετάνιωσε ο άνθρωπος. Όχι. Μπορεί να μετάνιωσε. Να ακούσουμε λοιπόν τον κύριο Κυριαζίδη να ζητάει συγγνώμη, να μην ζητάει συγγνώμη από την κυρία Κωνσταντοπούλου. Τελικά με εκλήφθηκαν 3 λέξεις που θα μπορούσαν οι 11 λέξεις να αποτελέσουν και μία ευχή. Μετανιώσατε ή όχι για αυτό που είπατε? Για ποιο πράγμα? Έτσι, για να μετανιώσατε για αυτό που είπατε? Για ποιο πράγμα? Για την κουβέντα αυτή που χρησιμοποιήσατε απέναντι σε μια γυναίκα. Πώς θα την εκλάβει ο καθένας. Μου δίνετε την εντύπωση ότι είστε αμετανόητος, να το πω. Όχι, δεν είναι αμετανόητος. Μετανιώσατε ή όχι για αυτό που είπατε? Για ποιο πράγμα? Θα ζητήσετε ότι συγγνώμη, ότι ενδεχομένως ξέφυγα, ότι ήταν ένα σχόλιο πιστεύω που... ότι η ίδια θα ζητήσει συγγνώμη. Θα της πω εντάξει, κατανοητό. Άρα λέτε ότι περιμένετε εσείς συγγνώμη από την κυρία Κωνσταντοπούλου. Κύριος ήμουνα, κύριος. Μέχρι και να τραβήξει να πάει να κάνει κανένα παιδί, της είπα. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω προς τι όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή η τοξικότητα πάνω σε έναν άνθρωπο που είναι ευγενικός. Δηλαδή, εντάξει, προφανές ότι η Κωνσταντοπούλου παρεξηγήθηκε γιατί είχε περίοδο εκείνη τη μέρα. Θα το πει και αυτό. Και προφανώς δεν μπορούσε να συγκρατηθεί. Οι γυναικείες ορμόνες, γυναίκες, παιδί, τι περιμένεις? Δηλαδή, απορώ για ποιο λόγο δεν πάει να πλύνει κανένα πιάτο η Κωνσταντοπούλου. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Με τη λογική του κύριου Κυριαζίδη τώρα πάμε, της ευχής, που πρέπει να ζητήσει συγγνώμη η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Φυσικά και πρέπει να ζητήσει. Ποιος πρέπει να ζητήσει? Ο Κυριαζίδης? Δεν πάτε καλά, ρε παιδιά. Θα ζητήσει συγγνώμη ο Κυριαζίδης. Επειδή είπε σε μια γυναίκα να τραβήξει να πάει κανένα παιδί, να κάνει κανένα παιδί. Συγγνώμη. Πάμε καλά. Δηλαδή, σε ποιον αιώνα ζούμε, στον 21ο? Μισό λεπτό. 2025. 2025 λέει το ημερολόγιο. Οκ, καλά πήγε αυτό. Τουλάχιστον ελπίζω αυτό, όταν είχε γίνει η σεξιστική επίθεση την πρώτη φορά, το κόμμα του ήταν κάθετα εναντίον και γυναίκες και άνδρες. Προφανώς οι γυναίκες είχαν ένα λόγο παραπάνω σε αυτό το ζήτημα, γιατί η σεξιστική επίθεση ή οποιαδήποτε σεξιστική επίθεση είναι επίθεση σε κάθε γυναίκα. Οπότε πάμε να ακούσουμε λοιπόν και τι έχει να πει για αυτό τώρα μια γυναίκα βουλευτίνα του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, που τυχάνει να είναι και αδερφή του Πρωθυπουργού που τη λένε Ντόρα Πακογιάννη. Θα περίμενε κανείς μετά από αυτό το σχόλιο ότι δεν θα επέστρεφε. Εντάξει, παιδιά, το μετάνιωσε ο άνθρωπος. Το μετάνιωσε, ζήτησε συγγνώμη, είπε λυπάμαι, δεν το εννοούσα. Εντάξει. Εντάξει, ρε παιδιά, ζήτησε συγγνώμη. Αν εξαιρέσουμε το ότι δεν ζήτησε συγγνώμη, και είπε ότι δεν το εννοούσε, αν εξαιρέσουμε ότι είπε ότι αυτό είναι ευχή. Δηλαδή, θα συναντήσω εγώ μια τυχαία γυναίκα στον δρόμο, θα τη πω τράβα, κάνε κανένα παιδί, Μαρή. Αν δεν πήγαινε στην κουζίνα να σα πλύνει και κανένα πιάτο, και αυτό θα είναι ευχή. Θα είναι ευχή. Μ' αρέσει πάρα πολύ πώς λέει αυτό το μυαλό των Δημοκρατών. Είναι υπέροχο. Βέβαια, καταλαβαίνω γιατί είναι ευχή. Γιατί όταν ζει στη δεκαετία του 50, το τράβα κάνει κανένα παιδί, είναι όντως ευχή. Και ζει στη δεκαετία του 50 και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός.
Γιατί αυτό λένε οι πράξεις του και αυτό λένε οι δηλώσεις του. Από το πόσες γυναίκες έχει στις υπουργικές θέσεις, στα υπουργικά έδρανα, μέχρι το τι θεωρεί για τις γυναίκες γενικότερα. Ναι, συντείνω όταν πηγαίνουμε, μου αρέσει να πηγαίνω έχει μια μικρή λαϊκή και μου αρέσει να πηγαίνω να μιλώ με τους παραγωγούς. Εκεί πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Μου αρέσει αυτό να έχω έτσι έχω λίγο παραπάνω χρόνο να μπορώ να το κάνω, αλλά έχω πλήρη αίσθηση ότι οι βασικές δουλειές στο σπίτι γίνονται από την οικοκυρά. Σωστό. I got a man with two left feet, and when he dances not to the beat, I really think that he should know that his rhythm go, go, go. I got a man with two left feet, and when he dances not to the beat, I really think that he should know that his rhythm go, go, go. Οι βασικές δουλειές στο σπίτι γίνονται από την οικοκυρά. Σωστό. Unfortunately, we don't have that many women who were interested in stepping into politics. I asked a lot of women to join the cabinet. They were much more hesitant than men to do so. Hey boy, how you been? I got 1,000 lines, where do I begin? And I've been hip and they're traveling. I saw you at the corner, my vibe kicked in. And two pills, I clocked you, wearing tight jeans, real nice food. You were smiling like you were just 17. I asked you for a dance, you said yes please. So I'm not happy about our gender composition. I openly acknowledge it. The women that we have are extremely capable. I'm sure they're going to do a fantastic job. Ο πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, μας γνωστοποιεί την επανένταξη του βουλευτή δράμας κυρίου Δημητρίου Κυριαζίδη στην κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Unfortunately, we don't have that many women who were interested in stepping into politics. Οι βασικές δουλειές στο σπίτι γίνονται από την οικοκυρά. Σωστό. Δεν ξέρω αν είναι χειρότερο το γεγονός ότι ο Μητσοτάκης λέει ότι οι δουλειές του σπιτιού πρέπει να γίνονται από την οικοκυρά, ή το γεγονός ότι η παρουσιάστρια που του παίρνει τη συνέντευξη λέει σωστό. Δεν ξέρω τι είναι πιο τρομακτικό. Όχι ψέματα. Σίγουρα η περίπτωση Μητσοτάκη είναι πιο τρομακτική, γιατί ο Μητσοτάκης είναι, πώς το λένε, πρωθυπουργός. Ή τουλάχιστον είναι όταν συμβαίνει κάτι καλό στη χώρα. Όταν συμβαίνει κάτι κακό στη χώρα, είναι ο άγνωστος περαστικός, ο οποίος έτυχε και πέρναγε έξω από το Μέγαρο Μαξίμου. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Με το υπόλοιπο τραγούδι θα κλείσω το δεύτερο μέρος. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. I wanna see you
There are voices still calling across the years, and they're all crying across the ocean, and they're crying across the land, and they will till we all come to understand. None of us are free. None of us are free. None of us are free. One of us are chained. Γεια σας, Radio Vaz, τρίτο μέρος. Γιάννης 19 στο μικρόφωνο. Και στο τρίτο μέρος δεν θα ασχοληθούμε με εθνικό θέμα, θα ασχοληθούμε με την κατάπαυση του πυρός, με την εκεχηρία στην Δυτική Ασία. Μια σπουδαία ημέρα ξημέρωσε, κυρίες και κύριοι, για τη Μέση Ανατολή. Ισραήλ και Χαμάς συμφώνησαν στην πρώτη φάση του αμερικανικού σχεδίου εκεχηρίας. Μετά από 2 χρόνια αιματοχυσίας, Ισραήλ και Χαμάς συμφωνούν στην πρώτη φάση του ειρηνευτικού σχεδίου του Ντόναλντ Τραμπ. Έχουμε λοιπόν εκεχηρία στην Δυτική Ασία. Ξαναείχαμε εκεχηρία πριν από πόσο, 1 χρόνο περίπου, επί Biden, η οποία δεν κράτησε, μακάρι αυτή να κρατήσει. Και μια εκεχηρία είναι μια καλή αρχή, ωστόσο αυτό δεν σημαίνει ότι τα προβλήματα στη Δυτική Ασία λύθηκαν. Γιατί δεν λύθηκαν? Από τη στιγμή που δεν υπάρχει και μέχρι να υπάρξει Παλαιστινιακό κράτος, δεν πρόκειται να λυθούν τα προβλήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Δυτική Ασία. Και μάλιστα το Ισραήλ έχει ακόμα και τώρα ξεκινήσει ήδη να κάνει δύσκολη την οποιαδήποτε πρόοδο όσον αφορά τους Παλαιστινίους, μπλοκάροντας την ανθρωπιστική βοήθεια και πάλι. Γιατί δεν έχουν παραδοθεί τα σώματα κάποιων από των ομήρων και η Χαμάς αυτό που λέει, το αυτονόητο, είναι ότι παιδιά δεν έχει αφήσει κτίριο όρθιο στη Γάζα. Χρειαζόμαστε χρόνο για να βρούμε τα σώματα των ανθρώπων αυτών, των ομήρων, για τα οποία το κράτος του Ισραήλ δεν δίνει δεκάρα, όπως το έχει αποδείξει, γιατί όταν νοιάζεσαι για τους ομήρους, προφανέστατα δεν κλείνεις την παροχή τροφής στη Γάζα, γιατί θα πεινάσουν και οι όμηροι, γιατί άμα νοιάζεσαι για τους ομήρους δεν βομβαρδίζεις τα πάντα, γιατί θα σκοτώσεις και όμηρους, γιατί η Χαμάς δεν σκότωσε τους όμηρους, δεν σκότωσε κανέναν όμηρο. Ό,τι οι όμηροι σκοτώθηκαν ήταν από βομβαρδισμοί του Ισραήλ. Γιατί η Χαμάς είχε ο στόχος και η ύπαρξή της είναι η ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους θεωρητικά, πρακτικά αυτή είναι η ίδρυση της Φατάχ. Η Χαμάς ιδρύθηκε και για αυτό, αλλά και γιατί το Ισραήλ ήθελε να μην έχει για αντίπαλο τη Φατάχ, γιατί η Φατάχ είχε και ταξικό πρόσημο σε όλες τις πράξεις της, αλλά αυτό είναι μια πολύ μεγάλη διαφορετική ιστορία. Το γεγονός λοιπόν ότι το Ισραήλ δεν άφηνε τροφή και είχε ισοπεδώσει κάθε κτίριο, μείωνε τις πιθανότητες επιβίωσης των ομήρων, οι οποίοι ήταν στην καλύτερη δυνατή κατάσταση από όσο έχω δει από τα ρεπορτάζ τώρα, στην οποία θα μπορούσαν να είναι, αντίθετα με τους Παλαιστίνιους κρατούμενους, οι οποίοι το λιγότερο που μπορείς να πεις είναι ότι ήταν βασανισμένοι. Το λιγότερο. Οπότε, ναι, χαιρόμαστε που έχουν σταματήσει να πεθαίνουν με το ρυθμό που πέθαναν άνθρωποι, γιατί στη Γάζα οι άνθρωποι συνεχίζουν και πεθαίνουν. Απλώς δεν πεθαίνουν με τον τεράστιο ρυθμό που πέθαναν μέχρι τώρα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι επαναπαυόμαστε, νύπτουμε τα χέρια μας και προχωράμε παρακάτω. Γιατί υπάρχουν ακόμα πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Και το πιο σημαντικό φυσικά είναι η ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους. And they just can't see the light. If you don't say it's wrong, then that says it's right. We got to try to feel for each other. Let our brothers know that we care. Got to get the message, send it out loud and clear. None of us are free. None of us are free. None of us are free, one of us are chained. None of us are free.
Και ενώ όλος ο πλανήτης έχει κυριολεκτικά τα μάτια και τα αυτιά του το ότι τουλάχιστον φαίνεται πως σταμάτησε η γενοκτονία στη Γάζα, παρότι παραμένουν όλα τα προβλήματα τα οποία είπα και πριν, υπάρχει κάποιος που το μυαλό του δεν το έχει εκεί, και αυτός φυσικά είναι ο Ντόναλντ, ο κολλητός του Γκούφι, ο οποίος τα έχει πάρει και γιατί δεν πήρε το Νόμπελ Ειρήνης. Επικεφαλής της αντιπολίτευσης στη Βενεζουέλα και αντίπαρος του Νικόλας Μαδούρο, Μαρία Κορίνα Μασάντο, είναι η φετινή κάτοχος του βραβείου Νόμπελ Ειρήνης. Καλά, Ντόναλντ, καταλαβαίνω ότι έχεις θυμώσει που δεν το πήρες, το Νόμπελ, αλλά όταν πάρεις μια βαθιά ανάσα και ηρεμήσεις, θα σκεφτείς ότι δεν υπήρχε καλύτερος άνθρωπος για να πάρει το Νόμπελ Ειρήνης. Μιλάμε για μια γυναίκα η οποία ζητάει ξένες δυνάμεις, δηλαδή τους Αμερικάνους, δηλαδή εσένα, να επέμβει στη χώρα της. Πραξικόπημα δηλαδή. Το οποίο σημαίνει ότι άμα κάνεις εκεί πραξικόπημα, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να πάρεις το Νόμπελ Ειρήνης, ρε Ντόναλντ. Άντε. Δηλαδή, αμερικάνικες ζωές. You know. Και πήρε το Νόμπελ. Και δεν το πήρε. Η μεγάλη αδικία είναι ότι άτιμη κοινωνία που άλλους τους ανεβάζει, άλλους τους ρίχνει στα ξένα χέρια. Αυτό. Σε κάθε εκπομπή θα το λέω, γιατί δεν μπορώ. Συναχωριέμαι με τέτοιες αδικίες εγώ. Πάντως, ευτυχώς που ο Ντόναλντ το πήρε ψύχρεμα. Θα βάλω τώρα να ακούσουμε την ανακοίνωση του Λευκού Οίκου. Εξέλιξη φυσικά η οποία δυσαρέσει το Λευκό Οίκο, που έβγαλε αμέσως ανακοίνωση. Βάζουν την πολιτική πάνω από την ειρήνη. Ο πρόεδρος Τραμπ θα συνεχίσει να συνάπτει ειρηνευτικές συμφωνίες, να τερματίζει πολέμους και να σώζει ζωές. Έχει την καρδιά ενός ανθρωπιστή και δεν θα υπάρξει ποτέ κανείς σαν αυτόν που να μπορεί να μετακινήσει βουνά με τη δύναμη της θέλησής του. Βάζουν την πολιτική πάνω από την ειρήνη. Έκανες λάθος να γελάσεις κι αυτό το πάθος όπως τ' άλλα να περάσεις. Εγώ το ξέρω το τι είχα να σου δώσω και εσύ το ξέρεις πως με πούλησες ωστόσο. Ο πρόεδρος Τραμπ θα συνεχίσει να συνάπτει ειρηνευτικές συμφωνίες, να τερματίζει πολέμους και να σώζει ζωές. Εγώ το ξέρω το τι είχα να σου δώσω και εσύ το ξέρεις πως με πούλησες ωστόσο. Βάζουν την πολιτική πάνω από την ειρήνη. Έχει την καρδιά ενός ανθρωπιστή και δεν θα υπάρξει ποτέ κανείς σαν αυτόν. Ανεπανάληπτος θα είμαι εγώ για σένα. Και δεν θα υπάρξει ποτέ κανείς σαν αυτόν. Ανεπανάληπτος θα λες κι εσύ για μένα. Ανεπανάληπτος το λέω και θυμίσου. Ανεπανάληπτος θα μείνω στη ζωή σου. Και δεν θα υπάρξει ποτέ κανείς σαν αυτόν. Θα μείνω στη ζωή σου. Βάζουν την πολιτική πάνω από την ειρήνη. Έτσι είναι η κοινωνία της σήμερα. Άλλους ανεβάζει και άλλους κατεβάζει. Ο πρόεδρος Τραμπ θα συνεχίσει να συνάπτει ειρηνευτικές συμφωνίες, να τερματίζει πολέμους και να σώζει ζωές. Έχει την καρδιά ενός ανθρωπιστή και δεν θα υπάρξει ποτέ κανείς σαν αυτόν που να μπορεί να μετακινήσει βουνά με τη δύναμη της θέλησής του. Οκ. Ψιλονορμάλ αντίδραση θα την έλεγα για άτομο που μόλις το παράτησε ο γκόμενος ή η γκόμενα και θεωρεί ότι είναι το τέλειο και δεν θα βρει ποτέ κάποιον άλλο σαν αυτόν ή σαν αυτή. Τώρα για πλανητάρχη δεν το λες. Αν και γενικότερα τον πρόεδρο των ΗΠΑ δεν το λες και πλανητάρχη τα τελευταία χρόνια, οπότε και δεν είναι θέμα προσώπου. Σε συγκεκριμένη περίπτωση είναι και θέμα προσώπου, γιατί βλέπεις Τραμπ δεν λες πλανητάρχη. Αλλά ούτε με τον Biden το έλεγε. Γενικότερα με τα τελευταία χρόνια δεν. Αλλά
τέλος πάντων το πήρε ψύχρεμα από ό,τι φαίνεται ο Ντόναλντ και από ό,τι φαίνεται αυτό δεν θα έχει και καμία απολύτως επίπτωση στην Νορβηγία. Οι Νορβηγοί πολιτικοί τώρα προετοιμάζονται για πιθανές επιπτώσεις στις σχέσεις μεταξύ Ουάσιγκτον και Όσλο. Πολλοί είναι αυτοί που υποστηρίζουν ότι ο Αμερικανός πρόεδρος θα επιβάλλει δασμούς στην Νορβηγία. Καλά, θα σας δείξω εγώ! Θα δείτε τι θα πάθετε! Είναι σαν να είναι πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών ένα κακομαθημένο μούλικο τετράχρονο σε αυτή την ηλικία που επειδή δεν του πήρες αυτό το πράγμα που θέλει θα σου καταστρέψει τη ζωή, δεν θα σε αφήσει ησυχία. Αυτό το πράγμα σε πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών με την άδεια να ρίξει πυρηνικά άμα θέλει. Κοιμηθείτε ήσυχα το βράδυ. Cause the world is getting smaller each passing day. Now it's time to start making changes, and it's time for us all to realize that the truth is shining bright right before our eyes. None of us are free. None of us are free. None of us are free. If one of us is chained, none of us are free. Oh, none of us are free. Oh, my, none of us are free. No, none of us are free. One of us is chained. One of us are free. None of us are free. None of us are free. None of us are free. The one of us is chained. None of us are free. None of us are free. None of us are free. No. None of us are free. One of us is chained. Oh, none of us are free. Oh, no. None of us are free. None of us are free. None of us are free. One of us is chained. None of us are free. Και θα κλείσω το τρίτο μέρος της εκπομπής με το τραγούδι το καινούργιο των κοινοθνητών Ιστικός Αυτουργός. Τα λέμε σε λίγο. Γεια σας. Ένα τσαντήρι είναι η καρδιά τους, δίχως αισθήματα, δίχως αγάπη. Αυτοί το μόνο που κοιτάνε τα λεφτά τους, η εμφάνισή τους και η άψυχη τους πάρτι. Έτσι γεννήθηκαν και έτσι θα πεθάνουν, φιλοδόξοι μέσα στη ματαιοδοξία. Δεν μάθανε ποτέ τίποτα άλλο να κάνουν, μόνο να γλύφουν την εκάστοτε εξουσία. Μήπως κι αυτοί κάποτε γίνουνε τα ίδια και σταματήσουνε να είναι υπηρέτες, να πάψουνε κάτω να σέρνονται σαν ίδια και να ανέβουν σε κοινοβουλίου καρέκλες. Όμως ο κόσμος έχει μάθει να γνωρίζει τον άνθρωπο να ξεχωρίζει από το τέρας. Γι' αυτό στο τέλος η αλήθεια θα νικήσει και η απεργία που ξεκίνησε ο πατέρας. Άμα δεν έρθει πάνω κάτω ο ντουνιάς μας, άμα δεν βγει όλη η Αθήνα έξω στους δρόμους, πώς να ανθίσει το λουλούδι της γενιάς μας, αν δεν σηκώσουμε τον άνθρωπο στους ώμους. Το σύστημα έχει μονάχα μια αξία που προσκυνά ο εκάστοτε πρωθυπουργός, κι αυτή δεν είναι άλλη απ' την κερδοφορία, ο πιο ανήθικος ηθικός αυτούργος.
γενιοφωνιάς μας. Με κάλυψη την ασυλία και τους νόμους. Θα έχει για στήριξη του μπάτσους και κανάκια. Με τόσα χρήματα που τους έχει ταΐσει. Και όταν χρειαστεί θα πάρει και κεφαλιά. Άμα κάποιος γι' αυτόν αρνητικά μιλήσει. Κι έτσι θα συνεχίσει αυτή η ιστορία. Αφού κανείς δεν θα αναλάβει την ευθύνη. Δυστυχημά θα λένε τη δολοφονία. Και το αδικό θα ρίζουν ως δικαιοσύνη. Όμως ο κόσμος τώρα πρέπει να αντιδράσει. Να μην δικιάσει απέναντι στις απειλές. Δεν του έχει μείνει τίποτα άλλο για να χάσει. Έχασε ήδη 57 ψυχές. Άμα δεν έρθει πάνω κάτω ο ντουνιάς μας. Άμα δεν βγει όλη η Αθήνα έξω στους δρόμους. Πώς να ανθίσει το λουλούδι της γενιάς μας. Αν δεν σηκώσουμε τον άνθρωπο στους ώμους. Το σύστημα έχει μονάχα μια αξία. Που προσκυνά ο εκάστοτε πρωθυπουργός. Κι αυτή δεν είναι άλλη απ' την κερδοφορία. Ο πιο ανήθικος ηθικός αυτούργος. Άμα δεν έρθει πάνω κάτω ο ντουνιάς μας. Άμα δεν βγει όλη η Αθήνα έξω στους δρόμους. Πώς να ανθίσει το λουλούδι της γενιάς μας. Αν δεν σηκώσουμε τον άνθρωπο στους ώμους. Το σύστημα έχει μονάχα μια αξία. Που προσκυνά ο εκάστοτε πρωθυπουργός. Κι αυτή δεν είναι άλλη απ' την κερδοφορία. Ο πιο ανήθικος ηθικός αυτούργος. Τέταρτο μέρος ραδιοβαλεπών, επέστρεψα και ξεκινάει αυτό το μέρος με τον ύμνο του ΕΑΜ, γιατί αν και αυτό το μέρος κανονικά ήταν για την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί μιλάω για την Κυριακή που μας πέρασε, 12 Οκτωβρίου, γιατί στις 12 Οκτωβρίου λοιπόν, την Κυριακή που μας πέρασε, κάτι γιορτάζαμε. Σύμβολο της δουλείας, του Άγγελο το Σταυρός, που 4 ως σκότεινα χρόνια εμόλυνε το σύμβολο του πνεύματος, την αιώνια Ακρόπολη, κατεβαίνει. Τι άδοξη υποστολή, ούτε φανφάρες ούτε στρατηγοί. Μόνο ένας Γερμανός στρατιώτης που σκεπάζει την τροπή του με το χιτλερικό του σάβανο. Η γαλανόλευκη κυματίζει στον ελεύθερο αγέρα που φέρνει το χαρμόσυνο μήνυμα σε όλες τις γωνιές της Αθήνας. Ο βασανισμένος λαός δεν πιστεύει στα μάτια του. Το θαύμα είναι μεγάλο και η χαρά μεγαλύτερη. Ο κόσμος ξεχύνεται στους δρόμους, η συγκίνηση πλημμυρίζει τα στήθια και η πρωτεύουσα δονείται ολόκληρη από ενθουσιασμό. Και οι τελευταίοι φεύγουν. Τι ηρωνία, φεύγουν κάτω από τις αψίδες που είναι στολισμένες με τις σημαίες των οχτρών τους, κάτω από τις σημαίες των μεγάλων μας συμμάχων. Οι κακόμοιροι Γερμανοί. Ξέρουν άραγε τους περιμένει παραόξο. Τους περιμένουν οι αντάρτες, τα τιμημένα μας παλικάρια, με το χαμόγελο στα χείλη, με τον τουφέκι στα χέρια και με την εκδίκηση στην καρδιά. 12 Οκτωβρίου 1944. Όνειρο 4 χρόνων σκλαβιάς που γίνεται πραγματικότητα. Ιστορική και ευλογημένη μέρα.
που η Αθήνα ξύπνησε από το σκοτάδι του πένθους, της φρίκης και της τρομοκρατίας για να αντικρίσει τον ήλιο της λευτεριάς. Η ανθρωποθάλασσα του αθηναϊκού λαού ξεχύνεται ακράτητη στους δρόμους σε εκδηλώσεις χαράς και ενθουσιασμού. Αυτό λοιπόν γιορτάζουμε 12 Οκτωβρίου, την απελευθέρωση της Αθήνας από τους Ναζί κατακτητές. Κάτι το οποίο προσωπικά στο σχολείο δεν το έκανα ποτέ, κάτι το οποίο οι περισσότεροι άνθρωποι είτε δεν το έκαναν είτε έκαναν μια απλή αναφορά στο σχολείο, και κάτι το οποίο δεν το γιορτάζουμε όπως θα έπρεπε. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε την τάση να γιορτάσουμε την αρχή των πολέμων και όχι το τέλος. Είναι μια καινοτομία αυτή υπέροχη. Γιορτάσουμε το όχι που ψήλο είπε ένας φασίστας δικτάτορας, τον οποίο τον κρατούσαν οι Βρετανοί από τα καπαμά, από τα δάνεια της χώρας, ενώ ήθελε να ενωθεί με την άρια φυλή του Αδόλφου ο Γιαννάκης, ενώ τη σημερινή μέρα, την Κυριακή, περισσότεροι άνθρωποι δεν την ξέρουν καν. Γιατί απλούστατα, από τότε μέχρι σήμερα, μία κυβέρνηση χωρίς ακροδεξιά υπήρξε, όχι. Από τότε μέχρι σήμερα τα καλά παιδιά μαυραγοριτώντος λόγων είναι είτε στην πολιτική σκηνή, είτε είναι τα αφεντικά αυτό που είναι στην πολιτική σκηνή, οπότε λίγο δύσκολο να γιορτάζουμε την σημερινή, την Κυριακή, δηλαδή 12 Οκτωβρίου, ως μια από τις πιο σημαντικές ημέρες της ελληνικής ιστορίας. Και να σας πω κάτι, δεν χρειάζεται. Πήγαν μερικοί, κάνουν αντίσταση. Εντάξει, φτάνει. Και ένας από τους πολύ σημαντικούς λόγους για τους οποίους αυτό δεν πρέπει να γιορτάζεται σήμερα είναι γιατί από το απόσπασμα, ας πούμε, που έπαιξε από το ντοκιματέρ του Φίνου, τη Φίνος Φιλμ, ο Φίνος, βλέποντας, γιατί από τις λίγες φορές που στεναχωριέμαι που δεν μπορώ να δείξω κάτι, ενώ μου αρέσει που είναι μόνο ήχος, είναι να φαίνεται συνεχώς, να βλέπεις ΕΑΜ, Λευτεριά, ΕΑΜ, Ελλάς, προφανώς και οι υπόλοιποι σύμμαχοι, αλλά το Σφυροδρέπανο, το ΕΑΜ, το Ελλάς είναι αυτά τα οποία είναι κυριολεκτικά παντού. Και φυσικά υπάρχει λόγος γι' αυτό. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι είτε ήταν με τους Γερμανούς, οι περισσότεροι, είτε δεν έκαναν τίποτα και ήταν κομπάρσι, το λιγότερο. Οι λιγότεροι. Οπότε λοιπόν υπάρχει λόγος για τον οποίο το ΕΑΜ και το Ελλάς πραγματικά κυριαρχεί στα ντοκουμέντα της εποχής. Και υπάρχει λόγος για τον οποίο την ιστορία και πάντα τα θετικά της ιστορίας, ή τις περισσότερες φορές τα θετικά της ιστορίας, τα δικαιώματα που κερδίζουν οι άνθρωποι, κυρίως τους φασίστες που τους νικάνε οι άνθρωποι, όλα αυτά, υπάρχει λόγος για τον οποίο όλα αυτά γράφονται από κομμουνιστές.
και για να σας αφήσω, γιατί μου τελειώνει ο χρόνος και όχι επειδή αυτό το μέρος κράτησε πάρα πολύ, επειδή όλα τα υπόλοιπα κράτησαν παραπάνω από όσο πρέπει, όπως συνηθίζω να κάνω. Οπότε πρέπει να κλείσω σχετικά γρήγορα και είχα ένα απόσπασμα το οποίο είναι λίγο μεγάλο και δεν προλαβαίνω να το παίξω. Και πολλά άλλα είχα που δεν έχω προλάβει, αλλά βασισμένο σε αυτό. Οπότε θα σας αφήσω, θα πάω από τον ύμνο του Ελλάς στον ύμνο του ΕΑΜ, που είναι σύντομο κομμάτι, και θα κλείσω την εκπομπή με αυτό. Γεια σας. Εύχομαι την άλλη εβδομάδα να μην υπάρχει πάλι τεχνικό πρόβλημα και να τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε να έχετε μια καλή εβδομάδα που ξεκινάει από αύριο. Και αυτό. Γεια σας. Και καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο.